μπαίνουμε ξανά σιγά σιγά σε ποδοσφαιρικούς και ποδοσφαιρικούς ρυθμούς. Υπάρχει ο μεγάλος επαναληπτικός της ΑΕΚ απέναντι στη Ράγιο Βαγεκάνο, το πολύ δύσκολο έργο, η πολύ δύσκολη αποστολή για την ΑΕΚ μετά το 3-0 του πρώτου αγώνα, αλλά πλησιάζει, θα έρθει το Σαββατοκύριακο, θα έχουμε πάλι play-off, play-out και θα έχουμε και πολύ πολύ σημαντικά παιχνίδια στα play-off τίτλου ΑΕΚ ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, να δούμε αν θα δοθεί νέο ενδιαφέρον στο πρωτάθλημα ή θα ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Θα είναι πλέον αγκαλιά η ΑΕΚ με το πρωτάθλημα. Αυτό θα συμβεί αν κερδίσει τον ΠΑΟΚ και αν την ίδια ώρα, εγώ λέω να μην κερδίσει ο Ολυμπιακός και οι 7 βαθμοί θα είναι πολύ μεγάλη διάφορα. Αλλά αυτά θα τα δούμε και προς το τέλος της εβδομάδας. Μπροστά υπάρχει το παιχνίδι της ΑΕΚ με την Ράγιο Βαγεκάνο. Πάμε να μπούμε κατευθείαν στα ρεπορτάζ. Ξεκινήσουμε από το ρεπορτάζ της ΑΕΚ να δούμε πώς προετοιμάζεται για τον επαναληπτικό με την Ράγιο Βαγεκάνο. Ο Νίκος Καραγιάννης είναι μαζί μας. Καλημέρα Νίκο, χρόνια πολλά. Καλημέρα Βάμπη, χρόνια πολλά. Ήταν δύσκολη αυτή η επιστροφή πάντως. Ναι, για πες, όπα. Από κάτω ή από πάνω που λέει μια ψυχή? Από πάνω. Από πάνω και όλος τόσο πολύ? Από πάνω, ναι. Και ήταν γύρω στις 8,5 ώρες περίπου. Σοβαρολογείς τώρα? Ναι. Από πού δηλαδή επέστρεφες 8,5 ώρες? Από την εξωτική Άρτα. Ναι, κάτσε. Γι' αυτό λέω από πάνω ή από κάτω. Από πάνω, αλλά ήρθες από τον κάτω. Ναι. Εγώ εννοούσα πια την εθνική. Καλά, ναι. Τι ώρα έφυγες πουλάκι μου? Γενικά είναι γύρω στις 3,5 με 4 ώρες αυτό το ταξίδι. Double score που λένε. Ναι. Τι ώρα πουλάκι μου ξεκίνησες? Ξεκίνησα μαζί με το μεγάλο κύμα, η αλήθεια είναι, κατά τις 11 η ώρα. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Αυτά τα κάνεις 4 το πρωί. Αυτά είναι λάθη εμπειρίας. Πλέον ούτε καν 6. Λέω κι εγώ. Ναι. Άξιζε όμως τον κόπο. Τι να κάνουμε. Ναι, εννοείται. Εντάξει, το Πάσχα στο χωριό έχει άλλη έγκληκα κατά ψέματα. Έτσι ακριβώς. Και το πιο βασικό να βλέπεις και αγαπημένα πρόσωπα. Είναι αυτή η διαδικασία ότι λείπεις, ειδικά χωριά που έχουν μείνει οι άνθρωποι πίσω, είναι ευκαιρία να τους δεις, να περάσεις μαζί τους ωραίες μέρες, ωραίες στιγμές, ωραίες ώρες. Λοιπόν, η ΑΕΚ τώρα το θέμα είναι σε τι κατάσταση είναι, πώς βρίσκεται. Εντάξει, Πάσχα στο γήπεδο που λέμε, γιατί έχει τον επαναληπτικό και πολύ δύσκολη. Δεν φύγανε, Πάσχα στα Σπάτα κάνανε, κανονικότατα. Ναι, εντάξει, από τη στιγμή που υπάρχει παιχνίδι δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά. Πώς είναι τα πράγματα, ξέρεις, γιατί έχουν περάσει μέρες. Από την πρώτη στιγμή βέβαια βγήκε αυτή η πίστη στην ανατροπή από τον Μάρκο Λίνκολιτς και ούτως ή άλλως, εδώ που τα λέμε, δεν έχει πλέον τίποτα να χάσει. Θα πάει να τα παίξει όλα για όλα. Αν δεν μπορείς να προκριθεί, να φτάσει σε σκορ πρόκριση, τουλάχιστον να πάρει την νίκη. Και το ερώτημα είναι τι θα κάνει και ο Νίκολιτς με δεδομένη μία απουσία, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το βασικό σχήμα, που είναι αυτή του Λούκα Γιόβιτς, που είναι τιμωρημένος, και δεδομένου ότι το τελευταίο διάστημα έπαιζε μόνιμα με 2 φόρ, τώρα θα τα αλλάξει αναγκαστικά. Εννοώ όχι 2 κλασικούς striker. Ναι, σίγουρα αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που λείπει ο Γιόβιτς, ούτε εγώ βλέπω τον Ζήν να παίρνει θέση δίπλα από τον Βάγκα. Περισσότερο πιστεύω ο Κοϊτά θα είναι αυτός ο οποίος θα περάσει εκεί, όπως γινόταν και στο ξεκίνημα της σεζόν. Τώρα, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, Μπάμπη, όλοι στην ΑΕΚ παραμένουν. Εμείς πω ότι η πίστη για την ανατροπή όσο πάει και μεγαλώνει γενικότερα, και μετά την αναμέτρηση με την Ράγιο Βαγεκάνο στην Ισπανία και όσο περνούσαν οι μέρες, όλοι πιστεύουν όσο τίποτα και στην ανατροπή. Αυτό το οποίο μπορείς να πεις ότι έχει δώσει και λίγο περισσότερη όθηση στους παίκτες της ΑΕΚ είναι και η ήττα της Ράγιο Βαγεκάνο με 3-0 από την Μαγιόρκα. Γενικότερα η Ράγιο έχει δείξει ότι είναι μια ομάδα η οποία εκτός έδρας δεν πατάει τόσο καλά και στην Ισπανία. Η έδρα της είναι η μεγάλη όθηση που έχει σαν ομάδα, οπότε καταλαβαίνεις ότι άμα ξεκινήσει το παιχνίδι στη Φιλαδέλφια και ξεκινήσει με έναν ευνοϊκό τρόπο, δηλαδή η ΑΕΚ βρει ένα τέρμα στα πρώτα λεπτά του ημιχρόνου, εκεί από εκεί και πέρα τα πάντα μπορούν να συμβούν. Και από τη στιγμή που το πιστεύουν, Μπάμπη, οι παίχτες, ο προπονητής και όλος ο οργανισμός, δεν έχουμε παρά μόνο να περιμένουμε να δούμε τι μπορεί να κάνουμε την Πέμπτη στη Νέα Φιλαδέλφια. Μα είναι βέβαιο ότι η ΑΕΚ θα μπει για να το παίξει το παιχνίδι, για να το κερδίσει, να δει αν μπορεί να φτάσει σε ένα σκορ πρόκρισης. Εντάξει, προφανώς το λέγαμε χθες και με τον Γιάννη Σαντορινέ ότι πρέπει να πας να περάσει από 2 γκολ διαφορά, εγώ θα πω. Στο μυαλό είναι το 2-0. Δεν σ' άκουσα, συγγνώμη. Πρέπει να κάνεις το τέλειο παιχνίδι. Ναι, αφενός μεν, εγώ λέω 2 γκολ διαφορά.
μέχρι το 70-80 και 80 για τα έχεις momentum. Δεν θα είναι εύκολο. Για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα της ΑΕΚ θα είναι να κρατήσει το 0 πίσω, γιατί από ένα σημείο και μετά θα πρέπει να ρισκάρει. Με αυτή την έννοια το λέω. Οπότε, αν μπορεί να αγγιηθεί κάποιος ότι δεν θα δεχτεί γκολ, εγώ λέω ότι το 2-0 δεν είναι απίθανο. Το λέω 2-0 γιατί κάποια στιγμή, άμα γίνει εκεί το σκορ, μετά το παίζει όλα για όλα. Έχεις μετά, ναι, παίζονται όλα. Αλλά είναι, ξέρεις, σε αυτό το οποίο είπες, έδειξε και στο πρώτο παιχνίδι η Ράγιο ότι της αρέσει και πάρα πολύ και το παιχνίδι στην κόντρα, έτσι. Οπότε αυτό κάνει ακόμα πιο δύσκολο το να κρατήσει το 0. Η ισπανική ομάδα που ξέρει να παίζει στους χώρους. Και αν τις δώσεις, για μένα η ΑΕΚ δεν πρέπει να μπει σε αυτά τα μάτια που λένε πολλοί να μπούμε, να δυνατά, να τρέχω. Ναι, αλλά όχι με αλόγιστα, δηλαδή να αφήνεις κενά στην άμυνα, δεν υπάρχει λόγος. Πας σε κανονικό παιχνίδι όπως το κάνεις πάντα και λες ένα γκολ να βρω στο πρώτο ημίχρονο. Πάω, έχω άλλα 2 μετά μετράω. Δηλαδή πρέπει να παίξει πολύ έξυπνα κιόλας. Γι' αυτό λέγαμε πριν, το τέλειο παιχνίδι είναι και το έξυπνο παιχνίδι. Ναι, και δεν έχει και κάτι να χάσει, έτσι. Κατά ψέμα, αυτό το οποίο είπες και νωρίτερα, μπορεί να μπει με όπλο τον κόσμο, ο οποίος αναμένεται να κάνει sold out στη Νέα Φιλαδέλφια. Ήδη έχουν μείνει κάποια ελάχιστα εισιτήρια για το παιχνίδι της Πέμπτης και αυτό δείχνει ακόμα περισσότερο το πόσο δίψα έχουν όλοι και γύρω από την ομάδα για μια μεγάλη ανατροπή. Έχει δώσει μεγάλες βραδιές η ΑΕΚ, δηλαδή αυτό το παιχνίδι με την Κραϊόβα, μια τεράστια ανατροπή από 2-0 σε 3-2 μέσα σε 20 με 25 λεπτά. Έχει δείξει στον κόσμο ότι είναι μια ομάδα η Ένωση από την αρχή που έχει πάρει την ταυτότητα του προπονητή της, δηλαδή ότι δύσκολα τα παρατάει. Φαίνεται ότι αυτό το σλόγγαν το οποίο έκανε από την πρώτη κιόλας μεγάλη αναμέτρηση κόντρα στην Anderlecht, αυτό το Fight, Believe and Never Give Up, δείχνει ότι το έχει αποκτήσει στο DNA της η ΑΕΚ, την ιδιοσυγκρασία της. Οπότε μένει να δούμε αν μπορέσει την Πέμπτη να κάνει μια μεγάλη ακόμα ανατροπή. Για τα αγωνιστικά τα οποία είπες και εσύ νωρίτερα, ο Γιώβιτς είναι αυτός ο οποίος είναι δεδομένα εκτός με κάρτες. Στο 88ο λεπτό συμπλήρωσε κίτρινες κάρτες, ενώ εκτός θα είναι και ο Πέτρος Μάνταλος, ο οποίος τραυματίστηκε στο ημίχρονο, έχει ένα μυϊκό πρόβλημα στον οπίστιο μυριαίο. Από ό,τι φαίνεται, ο Μάνταλος θα απουσιάσει και από το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, δεν θα είναι έτοιμος. Ενώ ο Μαρίν κάνει αγώνα δρόμου, ώστε να είναι έτοιμος για το παιχνίδι της Πέμπτης, για αυτές τις ενοχλήσεις, τις οποίες έχει ακόμα από την αναμέτρηση με τον Ολυμπιακό. Είναι απαραίτητος ο Ρουμάνος, θα ήταν σημαντικό να έχει η ΑΕΚ και το Μάνταλο, αλλά δεν θα τον βλέπαμε, δύσκολα το βλέπαμε στο αρχικό τουλάχιστον σχήμα, χωρίς να έχει απώλειες η ΑΕΚ. Είναι σημαντικό λοιπόν να έχει τον Μαρίν. Πού θα πόνταρες, αν και έχουμε ακόμη μέρες για να δούμε στο τι θα κάνει τελικά ο Νίκολιτς στην επίθεση? Κοίταξε, από τη στιγμή που χάνει μια σταθερά, δηλαδή το Βάργα Γιόβιτς ήταν μια σταθερά την οποία βλέπαμε ότι δεν άλλαζε πάρα πολύ δύσκολα. Αυτό το οποίο είδα και στο πρώτο παιχνίδι ήταν ότι ο Ζήνη δεν μπήκε μαζί με τον Βάργα, οπότε ο Στέργος τεχνικός υπολογίζει περισσότερο το Ζήνη ως center for στη θέση του Βάργα και και λιγότερο ως περιφερειακό. Δηλαδή αυτό είναι κάτι το οποίο μας κάνει να βγάλουμε ένα συμπέρασμα ότι ίσως δούμε το Βάργα Κοϊτά μπροστά, και από εκεί και πέρα δεν ξέρω αν θα δούμε εξτρέμ σε αυτή την αναμέτρηση, δηλαδή τον Ελίασον με τον Γκατσίνοβιτς. Ανάλογα και αυτό, ξέρεις, θα το δούμε και στις επόμενες μέρες με τις δοκιμές οι οποίες θα γίνουν, αλλά αυτό ανάλογα συμβαίνει και με τη φιλοσοφία και την προσέγγιση με την οποία θα μπει η ΑΕΚ στην αναμέτρηση. Ναι, γενικώς δεν παίζει πολύ με ακραίους επιθετικούς, που θα μπορούσε να είναι μια επιλογή, αλλά να βάλει και Ελίασον ενδεχομένως και ένα καλό χρονικό εξτρέμ, αλλά δεν το κάνει συνήθως ο Νίκολης αυτό. Αυτό περισσότερο γίνεται σαν αλλαγή σε κάποια στιγμή μέσα στο παιχνίδι, όταν έχει φέρει τον αντίπαλο στα μέτρα τα οποία θέλει να φέρει τον αντίπαλο. Δηλαδή αυτό έγινε με την Κραϊόβα, όταν οι Ρουμάνοι οπισθοχώρησαν πλήρως και πέρασε μέσα και τον Ελίασον και τον Κουτέσα, συνεργάστηκαν αυτοί και έβαλαν και το δεύτερο τέρμα τότε, για να μπορέσει ουσιαστικά να αποκτήσει τόπο αυτή η αλλαγή. Αριστερό μπακ? Αριστερό μπακ Πίλιος, έτσι, οκ. Και μετά εντάξει, τα υπόλοιπα είναι γνωστά. Επειδή είναι και open rise, γι' αυτό αν θα έκανε και αλλαγή, αλλά πιστεύω θα βάλει Πίλιο. Περισσότερο λόγω των αμυντικών, του αμυντικού φίλτρου το οποίο έχει ο Σταύρος. Να έχει περισσότερη ισορροπία.
Ναι. Είναι αυτό το οποίο είπαμε και νωρίτερα, ότι πρέπει να μπει η ΑΕΚ με έξυπνο τρόπο, ούτως ώστε να πάρει το παιχνίδι, να κάνει ένα έξυπνο παιχνίδι. Οπότε πρέπει να έχει και ισορροπία και στις δύο φάσεις του παιχνιδιού, και σε άμυνα και σε επίθεση. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο? Όχι, ακόμα δεν έχουμε κάτι. Περιμένουμε. Είχαμε χθες φυσικά τα γενέθλια του συλλόγου. Ο Μάριος Ηλιόπουλος προχώρησε και σε μια δήλωση στην οποία ανέφερε μεταξύ άλλων ότι θέλει όλες οι γενιές να γίνονται εκδίδες, οι νεαρές γενιές. Η ΠΑΕΑΕΚ προχώρησε σε κάποια βίντεο, ανέβασε μερικά βίντεο στον επίσημο λογαριασμό του στο YouTube. Μπορούν να τα δουν οι φίλοι μας στο artsports.gr, τα έχουμε ανεβάσει όλα αυτά. Και περιμένουμε το μεγάλο παιχνίδι της Πέμπτης. Νωρίτερα πριν την Πέμπτη έχουμε την Τετάρτη για την μπασκετική ΑΕΚ με την Μπανταλώνα, και εκεί πολύ μεγάλο μάτς απέναντι σε Ισπανούς. Είναι μια γεμάτη εβδομάδα. Και πριν φτάσουμε στο Σαββατοκύριακο. Είναι μια μεγάλη εβδομάδα με υψηλό διακύβευμα, και ακόμα κανένας δεν σκέφτεται το Σαββατοκύριακο. Προφανώς. Έγινε, Νίκο, ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα.